Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα τι θέμα έχουμε, ποια υπόθεση θα βγει, ποιο είναι το θέμα που έχουμε σήμερα. Για να δούμε τι μας βγαίνει σήμερα σαν πληροφορία. Καλέ. Δύο κάρτες, Παναγία μου. Λοιπόν, κάρτα της δύναμης και 5 κύπελα. Με λίγα λόγια, είσαι πάρα πολύ δυνατή, προσπαθείς να είσαι δυνατή, δυνατός, έτσι θέλεις να δείχνεις μια τέτοια εικόνα ενώ μέσα σου υποφέρεις και σκέφτεσαι μόνο αρνητικά. Επίσης, θα σου πω και κάτι άλλο. Αυτό που για μένα υπερισχύει είναι ότι σκεφτόσουν πάρα πολύ αρνητικά μέχρι τώρα και τώρα αρχίζει σιγά σιγά να δυναμώνεις κάνοντας τι, αγαπώντας εσένα και κάνοντας πάρα πολλά πράγματα για σένα. Βλέπεις εδώ, είστε ένα ζευγάρι στο μπράτσο της κοπέλας μας, δημιουργείται το άπειρο, είστε ένα ζευγάρι λοιπόν στο άπειρο. Ένα νυχθή έχουμε εδώ πάλι, αυτό νυχθή σε αυτό το χρονικό διάστημα δίνει και παίρνει με την Αφροδίτη που ήταν επάνω του, που είναι ακόμα. Και εδώ θα έχουμε κλεισίματα από κάποιους κύκλους και άνοιγμα από κάποιους καινούριους. Έχουμε επανασυνδέσεις πάρα πολλές και καινούριες γνωριμίες πάρα πολλές. Άρα εδώ θα σου πω το εξής. Κάποιοι είστε πραγματικά για επανασύνδεση και κάποιοι είστε ότι δεν το πιστεύετε με τίποτα. Εστιάζετε μόνο ότι πάλι θα γίνουν τα ίδια και τα ίδια. Δεν θα αλλάξει αυτό το άτομο, οπότε προτιμάτε να κάνετε την καινούρια αρχή. Για το κομμάτι της επανασύνδεσης έχει δουλευτεί η σχέση αυτή 2 και 3 φορές. Δηλαδή μπορεί να είχατε έναν χωρισμό στο παρελθόν, όχι έναν παραπάνω από έναν χωρισμό και έχει δουλευτεί και τώρα είστε έτοιμοι, έχετε καταλάβει αρχικά τι ήταν όλο αυτό, δηλαδή πόσο έπρεπε να το δουλέψετε, τι εννοώ να δουλέψετε, ποια θέση έχετε στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή, επειδή βλέπω τα 5 κύπελα, που αυτή η κάρτα έχει να κάνει με την αγάπη και καμιά φορά μπερδεύουμε εμείς οι άνθρωποι την έννοια της αγάπης. Δηλαδή, τι εννοώ, δίνεται πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Τι κάνεις, πώς είσαι, η υγεία σου, το έτσι σου, το ένα σου, το αλλιώ σου και ξεχνάτε το ρόλο που έχετε μαζί. Δηλαδή, εσείς είστε γυναίκα, σύντροφος, δεν είστε ούτε μαμά ούτε αδερφή. Εάν ήσασταν στην ενέργεια της μαμάς και της αδερφής, τον βλέπατε δηλαδή έτσι το θέμα, εδώ το χάνετε το παιχνίδι. Αν είστε στην ενέργεια ότι εγώ είμαι μια πολεμίστρια γυναίκα εκεί και βασίζεται αυτό σε μένα γιατί ειδικά τα αγόρια θέλουν μια ισχυρή γυναίκα δίπλα τους, εσύ κερδίζεις αυτό το παιχνίδι. Στην άλλη κατάσταση που λες ότι εγώ τον νοιάζομαι να μην μου πάθει τίποτα, να μην κρυώσει, να μην αρρωστήσει, να το στηρίξω, να τρέξω, να κάνω. Δηλαδή τη θέση της μαμάς λίγο έχουμε πρόβλημα. Πρέπει να διορθώσεις τη θέση σου. Επειδή τελευταία μου βγαίνουν πάρα πολύ αυτές οι ιστορίες στα προσωπικά εννοώ, του απίστευτου νιαξίματος σε σημείο δηλαδή, να χαθούν οι ρόλοι, έχεις ένα πρόβλημα εδώ. Πρέπει να βάλεις όρια σε αυτό που είσαι. Δες λίγο τι στάση σώματος έχεις. Αυτό το άτομο βέβαια ντρέπεται για όλα αυτά που σου έχει κάνει, 5 ράβδι, ντρέπεται, βλέπεις, δεν μπορεί να σε αντικρίσει. Και εσύ όμως εδώ πέρα είχες αφήσει το ρόλο της γυναίκας και είχες παίξει έναν άλλο ρόλο. Εντάξει, οπότε βάλε όρια και γίνει αυτή η σεξι γυναίκα, η οποία πολεμάει για τον σύντροφό της, όχι για τον αδερφό της, ούτε για τον πατέρα της, για να σας δοθεί αυτή η καινούργια ευκαιρία. Πρόσεξε πάρα πολύ καλά τι είπα, σκέψου τα λίγο μόνο σου, κάνε και ένα πάουζα άμα θέλεις για να σκεφτείς ποια θέση έχεις εσύ τέλος πάντων, σε ποια θέση είχες βάλει εσύ τον εαυτό σου σε αυτή την ιστορία
και κρίνε. Αν πιστεύεις ότι ήσουν η γυναίκα και τα λοιπά, οκ, δεν χρειάζεται να διορθώσεις τίποτα. Και θα έχεις επανασύνδεση. Αν ήσουν η γυναίκα που είπα πριν, θα πρέπει να τα διορθώσεις, να γίνεις αυτή η γυναίκα εξωτερικά και πρώτα εσωτερικά φυσικά, για να έχετε ξανά μία επανασύνδεση η οποία θα πάει κάτω από άλλες βάσεις. Ο Ιεροφάντης εδώ μας λέει ότι μπορεί να είχατε γάμο μεταξύ σας, να είναι αυτός παντρεμένος, εσύ, τέλος πάντων ένας γάμος παίζει εδώ, ή να είχατε στο παρελθόν γάμους εσείς ή αυτός με άλλη, εσείς με άλλον κτλ. Γενικότερα δείχνει ότι έχετε απευθυνθεί σε έναν Ιεροφάντη, σε έναν ιερέα, γιατί αυτή η ενέργεια εσάς σας ηρεμεί. Εγώ εδώ πέρα θα έλεγα ότι πρέπει να δείτε τον εαυτό σας. Είπαμε ότι σε τι φάση βρίσκεστε. Πραγματικά το άνοιγμα μου έβγαλε μια απίστευτη τέτοια ενέργεια. Ποιος είναι ο ρόλος σας? Λοιπόν, 2 ξύφοι, ακριβώς αυτό. Σκεφτείτε αν ο ρόλος σας είναι συναισθηματικός ή ο ρόλος σας είναι λογικός, έχει να κάνει και με άλλα πράγματα. Τα 2 ξύφοι είναι μια κάρτα, λέει, που πρέπει να σας προστατεύσετε και να πάρετε ένα ρόλο τον οποίο σας αξίζει. Γιατί μιλάω για ρόλους? Γιατί οι ρόλοι είναι που παίζουν τη ζωή μας. Οι ρόλοι είναι αυτό που ζούμε. Εντάξει, έτσι λοιπόν με τα 2 ξύφη αποφασίστε σε ποιο ρόλο θέλετε να είστε εσείς. Ρόλος είναι και η γυναίκα και η μάμα και η κόρη και η αδερφή κτλ. Άρα αποφάσισε ποιο ρόλο θέλεις και σε ζάλισα κιόλας γι' αυτό. Με τα 10 ξύφη έχεις πληγωθεί από όλους και από όλα με το χειρότερο τρόπο. 10 ξύφη, βάρος το οποίο δεν μπορούσες μάλλον να ξεπεράσεις στο παρελθόν, γιατί ήταν απίστευτα σκληρό για σένα και πισόπλατες μαχαιριές από όλους και από όλα. Μάλιστα, δηλαδή εδώ ζήσατε απίστευτες στιγμές. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. 10 ξύφη, ξυπνάτε από αυτό, βασίλισσα πεντάκτηνων και αρχίζετε και βρίσκετε λύσεις. Η βασίλισσα πεντάκτηνων είναι μια γυναίκα η οποία κοιτάζει πολύ την εξωτερική της εμφάνιση. Εκπαιδεύει τον εαυτό της και έχει στην εμφάνιση. Μπορεί η δουλειά σου να έχει να κάνει με ομορφιά και να ομορφαίνεις τον κόσμο και εσύ να παρατάς λίγο τον εαυτό σου. Βέβαια, η βασίλισσα πεντάκτηνων δεν το κάνει εύκολα αυτό, να παραμελείς τον εαυτό σου. Τέλος πάντων, η βασίλισσα λοιπόν πεντάκτηνων εδώ είναι σε μια φάση τώρα που προσπαθεί να βρει λύσεις στη ζωή της και πώς το λένε, και αυτό που κάνει είναι προσπαθεί να βρει λύσεις και πώς το λένε εσύ, χάθηκα τώρα, και θα τις βρει, θα τα τακτοποιήσει όλα αυτά. Καταλαβες? Λοιπόν, τώρα, τι άλλο θέλουμε εμείς? Θέλουμε να εστιάσεις στο ότι όποιος σε πρόδωσε, ότι δεν μπορεί ξανά να σε προδώσει κανένας. Άφησες εσύ να γίνει αυτό, άρα δεν φταίνε πολύ και οι άλλοι. Θα μου πεις, εγώ φταίω? Ναι, αφήνουμε εμείς το χώρο για κάποιος να μας το κάνει αυτό. Με τα 3 κύπελα μια μεγάλη χαρά έρχεται στη ζωή σου, οπότε πώς το λένε, έχεις να περιμένεις πολύ όμορφα γεγονότα, για να δούμε ποια γεγονότα. Αχα, με τον ερημίτη λες εσύ ότι έχεις ανακαλύψει τι θέλεις στη ζωή σου. Έμεινες μόνη γιατί το άνοιγμα, πώς το λένε, το άνοιγμα είναι γενικό. Έμεινες μόνη λοιπόν και αυτό σε βοήθησε να βγάλεις μία άκρη το τι θέλεις και ποιο ρόλο πραγματικά να παίξεις στη ζωή σου για να πετύχει αυτή η επανασύνδεση. Το θέμα ποιο είναι όμως μέχρι εδώ? Τώρα ξανά λίγο θα με συγχωρέσεις, δώσ' μου λίγο χρόνο ακόμα. Θέλω να μου πεις για ποιο λόγο θέλεις αυτή την επανασύνδεση. Γιατί εδώ
είπαμε ότι αυτή η βασίλισσα της γης πρέπει να τακτοποιήσει τη ζωή της. Άρα, ο ερημίτης τι σε βάζει να κάνεις, μία τύπου αυτογνωσία σε βάζει ο ερημίτης να κάνεις. Δηλαδή, παράδειγμα, να σε βάλει να σκεφτείς για ποιο λόγο να γυρίσει πίσω. Είναι, ας πούμε, επειδή τον αγαπάς πάρα πολύ, την αγαπάς πάρα πολύ, ή είναι να φοβάσαι μη μείνεις μόνος μόνη. Επίσης, κάτι άλλο που δεν σκεφτόμαστε οι άνθρωποι, περισσότεροι, όχι περισσότεροι, εντάξει, αυτό δεν θα πω ποσοστό καθόλου, είναι ότι αν αυτά που ένιωθες εσύ όταν χωρίσατε, πιστεύεις ότι έχουν αλλάξει μέσα σου. Δηλαδή πιστεύεις ότι ναι, μπορούν να διορθωθούν για το λόγος που χωρίσατε. Στο έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές αυτό. Πιστεύεις αυτή τη στιγμή, γιατί έχεις και τα 5 κύπελα σου λέω, μην το ξεχνάς, εστιάζεις τα αρνητικά. Εσύ απάντησες στον εαυτό σου πάλι. Πιστεύεις ότι αυτά τα προβλήματα που σας είχαν οδηγήσει στο χωρισμό έχουν αλλάξει τώρα από τη δική σου μεριά ή μπορεί και από τον άλλον να αλλάξουν. Εσύ πιστεύεις ότι μπορείς να βελτιωθείς στα λάθη που τυχόν έκανες, γιατί και οι δύο κάνουμε λάθη, για αυτή την επανασύνδεση. Το θέμα είναι, πάνω απ' όλα, να μην πιέζεσαι εσύ. Δηλαδή, μην λες τώρα, πω θα μείνω μόνη, θα μείνω μόνος, τι θα γίνει, πώς θα γίνει, καταλαβαίνεις. Για να δούμε τι άλλο μας λες. 2 πεντάκτηνα, βλέπεις, αμφισβητείς και εσύ η ίδια ή ο ίδιος. Γι' αυτό με βάζεις να σε κάνω μια τέτοια ενέργεια. Εδώ χρειάζεται λίγος ακόμα χρόνος για να πάρθουν αποφάσεις και από τις δύο τις μεριές. Και σου είπα, είναι ο φόβος της μοναξιάς ή είναι πραγματική αγάπη. Άρα, όταν θα αποφασίσεις σοβαρά με αυτό, δηλαδή βγεις από τα δύο ξύφη, είσαι στην κατάσταση του ερημίτη, είπαμε ο ερημίτης μπορεί να πάρει και χρόνια, και αποφασίσεις εδώ με τα δύο ξύφη, τότε και νιώσεις δυνατή ή δυνατός, πρόσεξε αυτό τώρα που θα σου πω το σημείο, ίσως θα έπρεπε να στείλεις και εσύ ένα μήνυμα κάτω από ιδιαίτερες περιπτώσεις, έτσι το τονίζω τώρα, ας πούμε ένα ελπίζω να είσαι καλά ή κάπως κάτι έγινε και σε θυμήθηκα. Μην πεις θέλω να σε δω και πώς θα γίνει και γιατί δεν μου στέλνεις, τίποτα. Θα στείλεις αυτό το χαλαρό μήνυμα, είδα κάτι, σε θυμήθηκα, σε σκέφτηκα, και από εκεί και πέρα, εάν δεις ότι απαντά ή δεν απαντά αυτός ο άνθρωπος, αξιολόγησε και εσύ λίγο τη συμπεριφορά και την κατάσταση. Κατάλαβες. Αν λοιπόν επίσης κάτι άλλο που θέλω να δω, κάτσε να δω και θα σου πω, με τον κρεμασμένο. Ο κρεμασμένος μας δείχνει ότι έχεις θυσιαστεί εσύ. Θυσιάστηκες, τώρα πρόσεξε τι θα σου πω. Μήπως υπήρξε στο παρελθόν άλλο πρόσωπο, τρίτο πρόσωπο και εσύ το δέχτηκες αυτό και έκανες μία επανασύνδεση, θυμήσου που σου είπα ότι τα είχατε ξαναβρει, έκανες μία επανασύνδεση και θεώρησες ότι θυσιάστηκες γιατί τον πίστεψες αυτόν τον άνθρωπο και του έδωσες δεύτερη ευκαιρία και να έπρεπε επειδή εσύ έδωσες ευκαιρία έπρεπε αυτός όνει και δεν αλλάξει, μήπως το είχες δει κάπως έτσι. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εάν εσύ είχες αυτή την ενέργεια της ζήλιας, εδώ βέβαια με τον άσο πεντάκτηνο σας δίνεται σταθερότητα, αν είχες την ενέργεια της ζήλιας, θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο, και εδώ όταν θα κάνεις ή αν θα γίνει μια επικοινωνία, γιατί τη βλέπουμε την επικοινωνία, θα σου δείξω από τα 3 κύπελα, πρέπει να έχεις δείξει και εσύ ότι έχεις αλλάξει κάποια πράγματα, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, για περιμένουμε τον άσο πεντάκτηνων, δείχνει ότι αυτή η σχέση δείχνει ότι μπορεί αυτή η σχέση να έχει μία ακόμη ευκαιρία. Την αξίζει αυτή την ευκαιρία και με τον ακόλουθο των ράβδων μπορεί στο παρελθόν να, πώς το λένε, να το άφησε στη μέση ή αυτός ή εσύ, μάλλον το άτομο που έφυγε εδώ μας δείχνει, φυσικά που είναι το άλλο άτομο, όχι εσύ. Μας δείχνει λοιπόν ότι εδώ μάλλον και αυτό το άτομο βρίσκεται σε μία αξιολόγηση της σχέσης σας του παρελθόντος. Βλέπεις με τον ερημίτη, βλέπουμε ότι και αυτό το άτομο είναι πάρα πολύ κοντά στην κάρτα του ερημίτη που είπαμε ότι είναι η κάρτα όλης της χρονιάς. Λοιπόν, πάμε να δούμε.
Υπό τη σειρά. Να το κάτι, είναι καταπληκτική η κάρτα γιατί με βοηθά να σου πω αυτή την ενέργεια που μου βγάζει όλο το άνοιγμα. Μην τυχόν και ξαναεπιστρέψει σε μια κατάσταση ίδια ρουτινιασμένη, έτσι, θέλει πάθος εδώ. Αυτή όλη η ιστορία θέλει πάθος, σας έλειψε το πάθος, δεν λειτουργούσατε καλά, την είχατε αφήσει τη σχέση. Τώρα, σε τέτοιες περιπτώσεις, τι κάνουμε, συνήθως τα ζευγάρια ενώνονται με κοινούς στόχους, κοινά χόμπι κτλ. Χτίστε ένα δέσιμο μεταξύ σας από την αρχή, αλλά βάλτε λίγο περισσότερο πάθος στα κορίτσια ιδιαίτερα, έτσι. Καταλαβες, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Με το αστέρι, έλα εντάξει, έχουμε θεραπεία εδώ πέρα. Μπορείτε να τη θεραπεύσετε την κατάσταση. Πες το, μπορείτε να θεραπεύσετε την κατάσταση, ξαναλέω, και να την ξαναχτίσετε από την αρχή, για να δούμε, με το αστέρι, άρα ίσως και εσείς εδώ βρήκατε κάποιο είδους θεραπεία εναλλακτική, ας πούμε, να πήγατε σε ένα ψυχολόγο, να κάνατε αυτό που είπα, αυτοβελτίωση, κάτι να βελτιώσατε στη ζωή σας. Λοιπόν, για να δούμε. 7 πεντάκτηνα, λέει ναι, υπάρχει βάση, πάρα πολύ καλή βάση μεταξύ σας ακόμη. Δηλαδή υπάρχει ακόμα κάτι που παρά τις διακυμάνσεις που είχατε στο παρελθόν έχει μείνει κάτι και απλά είχατε κάποιες υπερβολές και οι δυο σας στο παρελθόν, ζήλια, καχυποψία και ό,τι ήταν αυτό, το οποίο σας είχε φέρει σε μια εξαντλητική, συναισθηματική, εξαντλητική υπερβολή, κάπως εξαντληθήκατε τέλος πάντων οι δυο σας. Αλλά πάλι σου ξαναλέω, έχετε τη βάση με το αστέρι, τα 7 πεντάκανα και τα 10 κύπελα να έχετε μία ολοκλήρωση. Αν θυμάσαι, πάρα πολλές φορές σου λέω ότι άμα εσύ δεν διορθώνεις την κατάσταση, δηλαδή να ζεις μία σχέση η οποία αδυνατή και δεν έχει υγεία, άμα δεν το κάνεις εσύ, τι είπαμε, ποιος σας το κάνει, το σύμπαν, θα σας βάλει σε δοκιμασίες. Και από ό,τι δείχνει μέχρι τώρα, σας έβαλε και τους δυο σε δοκιμασίες για να δεις ποιες ήταν οι δικές σου αδυναμίες και αυτό το άτομο πρέπει να δει τις δικές του για να τις θεραπεύσετε. Επίσης κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε, και αυτό το λέω συνέχεια, είναι ότι οι καρμικές σχέσεις δεν είναι υποχρεωτικές να είναι για γάμο ή και για μακροχρόνια σχέση. Για να δούμε εδώ τι άλλο μου λες. Με τα 4 κύπελα θα πρέπει, εδώ αυτή η κάρτα μας μιλάει για δυστυχία. Αν νιώθεις δυστυχισμένη ή δυστυχισμένος και δεν έχεις χαρά, από τα 3 κύπελα, δηλαδή τα 3 κύπελα που είναι η χαρά, αν δεν νιώθεις μια τέτοια ενέργεια και νιώθεις δυστυχισμένη, δυστυχισμένος, μήπως πρέπει να, να πας σε μια καινούρια γνωριμία. Άμα δεν νιώθεις σαν τη βασίλισσα των Ράδων και τον υπότιτο Ράδων, τι είπαμε, πάθος, θα έχουμε πρόβλημα εδώ. Λοιπόν, όλο αυτό έγινε με τον ερημίτη, λοιπόν, να αναγνωρίσεις τι έπρεπε να μάθεις από αυτό, από αυτή τη σχέση πρέπει να πήρες κάποια μαθήματα. Επίσης, κάτι άλλο που πρέπει να προσέχεις εδώ, είναι ένα μάθημα που μπορεί να χρειάστηκε να πάρεις, είναι ότι καλύτερο καμιά φορά μπορεί να είναι να αφήσεις κάτι για να μην σε καταστρέψει εσένα. Αν δεις λοιπόν ότι εσύ έκανες τα πάντα και αυτό το άτομο σε καταστρέφει, πρέπει να την κλείσεις την ιστορία. Αν όμως δεις ότι αυτό που έγινε εσένα σε δυνάμωσε, σε έκανε πιο παθιασμένο άτομο, σε εξέλιξε, περίμενε και με τον άσο των πεντάκτηνων θα έχουμε και πολύ καλές εξέλιξεις. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να ξέρεις είναι ότι μπορεί να πήρατε τα μαθήματα, να τα πήρατε και να τέλειωσε η δουλειά που είχε να κάνει αυτή η καρμική σχέση και εσύ να μην θέλεις να την ελευθερώσεις από πάνω σου. Λοιπόν, όπως και να έχει, κάτι άλλο που θέλω να σου πω, γιατί πρέπει λίγο κάποια πράγματα να τα γνωρίζεις και ίσως πρέπει να σου λέω λίγο περισσότερα πράγματα όσο γνωρίζω ή όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, για να καταλάβεις ακριβώς πώς δουλεύουν οι καρμικές σχέσεις, για να εξελιχθείς, γιατί στην ουσία για εξέλιξη έρχονται αυτές οι σχέσεις στη ζωή σου.
Αυτές λοιπόν οι σχέσεις, αγαπημένοι και αγαπημένε, είναι επίπονες. Είναι μέσα στην πρόκληση, συνέχεια προκαλούν αυτές οι σχέσεις για να γίνει κάτι παραπάνω, να πας κάπως παραπάνω και να εξελιχθείς και εσύ και αυτό το άτομο. Τις περισσότερες φορές μέσα από αυτή την πρόκληση, αυτό το λάθος που κάνουμε εμείς οι άνθρωποι είναι να νιώθουμε εμείς αδύναμοι και να εξιδανικεύουμε τους άλλους. Όχι. Επίσης, δεν κατανοούμε ότι όλο αυτό γίνεται να δουλέψουμε και για τον δικό μας εαυτό. Τι λέω πάντα, τι βγήκε η Βασίλισσα Πεντάκτηνον, αυτή τι είπαμε ότι κάνει, είναι περήφανη, δουλεύει πολύ τον εαυτό της, τακτοποιεί τη ζωή της. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τακτοποιήσεις τη ζωή σου, όπως σου είπα. Έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ καλό για σένα. Λοιπόν, μάλιστα, τώρα, τι μας είπε εδώ τώρα μέχρι τώρα, ότι είσαι σε διλήμματα, 2 ψήφοι. Περίμενε λίγο, μισό λεπτό. Δώσουμε ένα δευτερόλεπτο. 2 πεντάκτηνα, εδώ δείχνει ότι μπορεί να υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο και εσείς να νιώθετε μία ανασφάλεια γι' αυτό, για το άλλο πρόσωπο. Επίσης κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι εσύ θυσιάστηκες, αλλά πρόσεξε, θυσιάστηκες γιατί για μία αγάπη. Αν λοιπόν φοβάσαι την άλλη, αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο και τη φοβάσαι, θα έχουμε πρόβλημα. Εάν λοιπόν όμως έχουν γίνει κάποια γεγονότα, δηλαδή χωρίσατε, όπως είπαμε ήταν να πάρετε κάποια μαθήματα, είστε στην φάση, σήμερα, στη φάση, ότι νιώθεις εξάρτηση και γι' αυτό δεν θέλεις να φύγεις από αυτή την ιστορία και θες να γυρίσει πίσω λόγω ότι είσαι εξαρτημένο άτομο από αυτόν, έχουμε λάθος εδώ. Αν περιμένεις από κάποιον άλλο να έρθει να σε ολοκληρώσει και να σε αναγεννήσει, κάνεις και εδώ ένα λάθος. Λοιπόν, τώρα, η αγάπη αυτή εδώ, η συγκεκριμένη, πρόσεξε λίγο, η συγκεκριμένη αγάπη που εμφανίστηκε σήμερα στα χαρτιά μας, είχε πολλά πράγματα, πολλές ενέργειες από την καρμική σχέση. Είχατε εσείς μεταξύ σας δηλαδή τσακωμούς που οδηγούσαν σε απίστευτο πόνο, όχι μία φορά, δηλαδή εδώ ζήσατε πολλές τραγικές στιγμές με πόνο. Επίσης αυτή την αγάπη εδώ είχατε συνέχεια έναν ανταγωνισμό μεταξύ σας. Επίσης κάτι άλλο που βγαίνει εδώ είναι ότι ποτέ δεν νιώθατε μία σιγουριά, αλλά λέγατε ότι θα αλλάξει κάτι, δεν μπορεί, κάπως θα το αλλάξω. Τέλος πάντων, εάν δεν βλέπεις λοιπόν, θα επαναλάβω ότι αυτό το πράγμα σε εξέλιξε και βγαίνεις από τα 10 ξύφη και να σταματήσεις να φοβάσαι, και βγαίνεις Βασίλισσα Ράβδων και Βασίλισσα Πεντάκτηνων, αυτές οι δύο είναι ισχυρές βασίλισσες, τότε έχουμε πρόβλημα. Τώρα, εδώ με τα 10 κύπελα και τον δες λίγο, Βασίλισσα Πεντάκτηνο, Άσος Πεντάκτηνο και 10 κύπελα. Αυτό το άτομο λοιπόν που μας μιλάει για επανασύνδεση θέλει, είπαμε, μια σταθερότατη σχέση, σταθερότατη, κάτι από το παρελθόν που δεν υπήρχε. Είπαμε το είχε αφήσει στη μέση όλο αυτό και γι' αυτό ίσως βγαίνει και αυτός ο φόβος. Θέλει λοιπόν αυτή τη σταθερή σχέση. Αυτό το άτομο μου λέει εμένα ενεργειακά με τα 10 κύπελα ότι άρχισε αυτό το πάθος που είχε για σένα παλιά στην αρχή να ξαναφουντώνει. Έχει επιλέξει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι, ότι σε αγαπά πραγματικά. Το έχει χτίσει όλο αυτό το χρονικό διάστημα που ήσασταν χώρια, το χτίζε μέσα στο μυαλό του. Και τελικά δείχνει το εξής, ότι σε σέβεται πάρα πολύ. Θα μου πεις, τι λες τώρα αφού δεν μιλάμε καν. Εγώ λέω στο υποσυνείδητό του ότι έχει το συγκεκριμένο άτομο και δεν ξέρω, είπαμε, σε πόσους απευθύνεται αυτό. Αυτό το άτομο λέει ότι μακριά σου πονάει πάρα πολύ και επίσης λέει ότι φταίει που κατέστρεψε τα πάντα. Κατάλαβε ότι είχε πολλές προσκολήσεις στο παρελθόν, είχε πολλά εμπόδια, είχε πολλά περίεργα αρχέτυπα και αυτό το άτομο, έτσι. Και είχε πολλές φοβίες και κάποιες ανάγκες που δεν είχε καλύψει από τη μητέρα ή τον πατέρα του αυτό το άτομο και έτσι όταν εσύ ήσουνα
ήσουν ας πούμε ένα ταξίδι, δεν ήσουν κοντά σε αυτό το άτομο, τον έπιανε φόβος, τον έπιανε ζήλια, τον έπιανε ταραχή και λόγω ότι δεν πήρε κάποια φροντίδα από τους δικούς του στο παρελθόν και ξεσπάσε σε σένα. Και δεν ήξερε τι ήταν όλο αυτό που ζούσατε. Ήταν ο φόβος μη σε χάσει, η ανάγκη να σε έχει δίπλα, ποιος ήταν ο ρόλος που έπαιζες για αυτόν ή για αυτήν. Τώρα λοιπόν μας λέει ότι εσείς του δώσατε δύναμη, από τη σκέψη και μόνο έχει ανακτήσει τη δύναμή του πάλι αυτό το άτομο, γι' αυτό και θέλει σταθερότητα και ασφάλεια, ένιωσε μόνο μαζί σου. Λέει ότι ένιωσε πληρότητα επίσης μόνο με σένα, δεν περίμενε ποτέ ότι θα ήσουν εσύ το άτομο που θα τον ολοκλήρωνε και γι' αυτό το φοβήθηκε, δεν περίμενε ότι θα υπάρχει κάποιο άτομο που θα του προσφέρει αυτή την ευτυχία. Και δεν ήξερε φυσικά τι είναι και οι καρμικές σχέσεις, που σημαίνει ότι και αυτό το άτομο έπρεπε να περάσει από μεγάλα θέματα. Όμως και εσύ και αυτό το άτομο ζήσατε, για όσο ζήσατε, μια αγάπη, η οποία αυτή η αγάπη, η δική σας, η αγάπη γενικότερα είναι από τα πιο πολύπλοκα συναισθήματα, συμπεριλαμβάνει 1.000.000 λέξεις μέσα στη λέξη αγάπη. Μπορεί να πάρει πάρα πολλές μορφές και εσείς είχατε πάρα πολλές μορφές στην αγάπη σας. Την είχατε άλλες φορές φιλική, άλλες φορές ερωτική, μπορεί δηλαδή να ξεκίνησε από φιλία, μπορεί να ξεκίνησε από οικογενειακή φιλία, μπορεί να ξεκίνησε από κάτι να είχατε κάνει μεταξύ σας που να είχε μία ανιδιοτέλεια, δηλαδή να βοηθούσε ο ένας τον άλλον, να ήταν ανιδιοτελής η αγάπη χωρίς να περιμένετε κάτι. Και αυτό να ήσασταν φίλοι και μετά να εξελίχθηκε σε έρωτας και τέλος πάντων και αυτό που περιμένατε να ήταν να σας αγαπήσει αυτός ο άνθρωπος με όλο του το είναι, αυτό το άτομο να τρόμαξε και αυτό το τρόμαγμα να δημιουργήσει όλα αυτά που σου είπα πριν. Επίσης κατάλαβε αυτός ο άνθρωπος ότι με την πίεση και τον φόβο δεν είναι η αγάπη. Κατάλαβε λοιπόν ότι σε αγαπά πραγματικά. Επίσης κάτι άλλο, κατάλαβε ότι τον αγαπάς και εσύ πραγματικά. Αυτό είναι το καλό. Δηλαδή αυτό που φοβόταν ότι θα τον αφήσεις, είδε ότι τελικά αυτός έφυγε και αυτός το έβαλε στα πόδια, δεν ήσασταν εσείς, άρα αυτό το δούλεψε μέσα του όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Και κάτι άλλο σπουδαίο που λέει εδώ, πολύ σπουδαίο, είναι ότι θέλει να είσαι τώρα πια ο εαυτός σου, να σε αφήσει ελεύθερη, να γίνεις μια βασίλισσα των ράβδων, να δείξεις τις ικανότητες που έχεις, τις έχει αποδεχτεί τις ικανότητές σου και να μην σε βάζει σε αμφισβήτηση και δυστυχία με τα 4 κύπελα. Όλα αυτά τα έκανε το αστέρι που λες και ο ερημίτης, δηλαδή θεραπεία. Και ξαναλέω, σε ψυχολόγο πήγατε, σε ιεροφάντη πήγατε, ιερέα, κάπου πήγατε, εσείς πήρατε δύναμη. Και κάτι άλλο τελευταίο που θέλω να σου πω εδώ είναι ότι θυσιαστήκατε για το κάρμα, την καρμική σας σχέση. Και οι δύο εδώ και οι δύο πληρώσατε. Είναι ένα άνοιγμα που δεν ξέρω τι γνώμη έχεις για αυτόν τον άνθρωπο σήμερα που μιλάμε, αλλά και μην νομίζεις, εμένα μου λέει ότι έχει πληρώσει και αυτό το άτομο την κατάσταση εδώ. Καταλαβες. Οπότε είναι ένα πολύ ισχυρό άνοιγμα με πολύ ισχυρά μαθήματα και μηνύματα. Απλά πρέπει να φύγεις από τα διλήμματα. Έκανα και λίγο ποίημα. Φύγε από τα διλήμματα και αν πιστεύεις αυτό που σου είπα ότι ο ρόλος σου τελείωσε και τα πήρες τα μαθήματά σου και δεν θες άλλο, ελευθέρωσέ τον να πας σε κάποια καινούρια γνωριμία. Αν όμως όλα αυτά που είπα σε πείσανε ότι τελικά εξελίχθηκες μέσα από αυτό, γι' αυτό και έδινες τη μάχη και είσαι έτοιμη να δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο πίσω ή έτοιμος και δεις την αλλαγή, δηλαδή δεις την πραγματική αλλαγή, όχι να είχαμε να λέγαμε, τότε αυτή η καρμική σχέση έχει να κάνει και άλλη δουλειά. Δηλαδή έχετε κι άλλο να ζήσετε και να ζήσετε το υγιές κομμάτι μιας καρμικής σχέσης, γιατί είπαμε η καρμική σχέση αυτό που έχει είναι να παλεύει να διορθωθεί, άρα έχει πόνο. Πιο πολύ είναι ο πόνος παρά η χαρά εδώ. Και όταν κάποια ζευγάρια καταφέρουν να έχει τα 10 ξύφη δηλαδή, τον πόνο, όταν κάποια λοιπόν ζευγάρια καταφέρουν να φύγουν από αυτή την ανέργεια,
ζούνε την απόλυτη ευτυχία που για μένα αξίζει όλα τα λεφτά του κόσμου, τα πάντα, αυτή η ενέργεια. Και όποιος έχει κάνει αυτή τη δουλειά που λέω εγώ εδώ, μπράβο του, ξέρω πόσο κουράστηκες, θα σου δώσω όμως συγχαρητήρια γιατί είσαι ένας μικρός ήρωας, μια μικρή ηρωίδα, που κατάφερες μέσα από πολύ αντίξωες συνθήκες να βγεις στο μέλλον και με το αστέρι να σου οδηγήσει στα όνειρά σου. Γιατί έχεις και όνειρα, έχεις και ελπίδες εδώ και έχεις και ικανότητες και με τα 7 πεντάκτηνα έχεις βάλει, είπαμε, την πιο γερή βάση για να έχεις ένα πιο γερό, υγιές και γεμάτο αγάπη μέλλον. Σου εύχομαι τα καλύτερα και σε ευχαριστώ που είδες ένα ακόμη δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like. Αν θέλεις, κάνε μια εγγραφή. Πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και σύμβουλη ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.